Βρισκόμαστε σε κεντρική περιοχή της επαρχίας Λεμεσού, σε παράλληλο δρόμο της Λεωφόρου Ομονίας, όπου θα δούμε την εξέλιξη του αποκλειστικού project της Sabianco Properties. Ελάτε να δούμε ένα διάρκεια διαμέρισμα με 84 τετραγωνικά μέτρα εσωτερικούς χώρους σε προχωρημένη κατάσταση. Περίπτωση διαμέρισμα, στα αριστερά μας ανοίγεται το σαλόνι, ένας άνετος χώρος, ο οποίος συμβαίνει με μεγάλο μπαλκόνι. Στο βάθος βρίσκεται η ενιαία κουζίνα, ιδανική και άνετη για την καθημερινότητα. Ο χώρος του σαλονιού και της κουζίνας προσφέρουν άπλωτο φυσικό φως χάρη στα μεγάλα παράθυρα. Προχωρώντας πιο μέσα βρίσκουμε την τουαλέτα των ξένων, αμέσως μετά το πλυσταριό, ενώ στο βάθος βρίσκουμε τα δύο δωμάτια, εκ των οποίων το ένα διαθέτει en-suite μπάνιο και εξωματωμένη γαρνταρόμπα. Τιμή πώλησης 270.000 ευρώ στον πρώτο όροφο και στον τρίτο όροφο το ρετυρέ 290.000 ευρώ πλέον ΦΠΑ. Sabianco και θα πιάσεις κορυφή. Sabianco και θα πιάσεις κορυφή.